Να ευχαριστήσω σήμερα τους εθελοντές Ξηράς και Θάλασσας, των δύο οργανισμών Henkel και ΑΜΕΓΑ, μαζί με τη βοήθεια εννοείται της ενάλειας φύσης, του μη κερδοσκοπικού οργανισμού. Καταφέραμε να μαζέψουμε 4 τόνους απορρίμματα. Ευχαριστώ τον Dixan και την ΑΜΕΓΑ, τους εθελοντές του Dixan και της ΑΜΕΓΑ για όλο αυτό σήμερα, για τον καθαρισμό του Lady Smile, για το μαζί πιο καθαρά. Είναι η 6η χρονιά, η πρώτη χρονιά για μένα και θα ήθελα να είμαι κάθε χρόνο μέρος αυτής της ενέργειας, γιατί το Lady Smile είναι ένας σημαντικός βιότοπος της Κύπρου που χρειάζεται την προστασία μας. Υποσχόμαστε ότι θα συνεχίσουμε να καθαρίζουμε σε βάθος, όχι μόνο τους λεκέδες, αλλά και τις περιοχές που το έχουν ανάγκη.